Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε το πέμπτο μας μάθημα για τους αρχάριους με βελόνες. Είχαμε πει στα προηγούμενα μας μαθήματα, το πρώτο μάθημα ήταν πώς περνάμε τους πόντους. Το δεύτερο μάθαμε την πλέξη καλή. Στο τρίτο την πλέξη ανάποδη και στην τέταρτη κάναμε το λάστιχο, που είναι ένας πόντος καλή, ένας πόντος ανάποδη. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα στο πέμπτο μας μάθημα να μάθουμε την ίσια πλέξη. Η ίσια πλέξη λέγεται και ζέρσεϊ. Είναι ηλία πλέξη, που συνήθως μεταχειριζόμαστε για τα πιο πολλά πλεκτά μας όταν πρόκειται για ζακέτα, για μπλούζα, για τέτοια πράγματα. Αυτή η πλέξη που θα μάθουμε σήμερα δεν κάνει για κασκόλ. Γιατί δεν κάνει για κασκόλ? Γιατί εάν το πλέξουμε στην ευθεία αυτό το πράγμα, τα πλάγια γυρίζουν. Οπότε αυτή η πλέξη είναι μόνο για μπλούζες, ζακέτες, τέτοια πράγματα. Δεν είναι για κασκόλ και λαιμούς και τέτοια, γιατί επάνω και κάτω θα μας γυρίσει. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Πάμε. Όταν είχαμε κάνει την πλέξη καλή και την πλέξη όλο καλές ή όλο ανάποδες, το αποτέλεσμα του πλεκτού μας ήταν αυτό. Ήταν ένα αφράτο το οποίο έβγαζε μία γραμμή εδώ. Έκανα επίτηδες ένα δείγμα για να καταλάβετε τη διαφορά της πλέξεως που θα κάνουμε σήμερα. Αυτό λοιπόν το έχουμε μάθει. Είναι όλο καλή, πλέκουμε όλους τους πόντους καλή και σε όλες τις βελόνες, και ή όλους τους πόντους ανάποδους πάλι σε όλες τις βελόνες. Το αποτέλεσμα είναι αυτό και είναι το ίδιο, έτσι. Λοιπόν, πάμε σήμερα λοιπόν να μάθουμε πώς κάνουμε την ίσια πλέξη. Η ίσια πλέξη είναι μία βελόνα με τους καλούς πόντους και μία βελόνα με τους ανάποδους. Πάμε να το κάνουμε. Και επί τη ευκαιρία να μάθουμε πώς στερεώνουμε στα πλάγια το πλεκτό μας. Είναι πολύ απλό, απλώς δεν μπλέκουμε ποτέ τον πρώτο πόντο. Τον παίρνουμε άπλεκτο. Αυτό, τίποτα άλλο. Και έτσι σταθεροποιείται η άκρη του πλεκτού μας. Πάμε λοιπόν να μάθουμε επί τη ευκαιρία και την ούγια. Αυτό λέγεται ούγια. Λοιπόν, τον πρώτο πόντο τον παίρνουμε άπλεκτο απλώς. Και αρχίζουμε να πλέκουμε το δεύτερο. Τίποτα άλλο. Αυτό. Λοιπόν, κάτω η κλωστούλα μας, κάτω και η βελόνα μας, μία σειρά, όλο καλή. Έτσι, εκεί. Πιστεύω να μου έχετε κάνει πρακτική τα προηγούμενα μας μαθήματα, έτσι, γιατί αλλιώς δεν μπορούμε να πηδήξουμε όπως και στο σχολείο. Μένουν κενά μετά. Λοιπόν, τον τελευταίο πόντο τον μπλέκουμε, έτσι, τον πρώτο δεν μπλέκουμε ποτέ. Λοιπόν, πλέξαμε την πλέξη καλή. Πάμε τώρα να πλέξουμε εναλλάξει την πλέξη ανάποδη. Παίρνουμε πάλι άπλεκτο με τη φορά όμως που έχει το πλεκτό μας. Τώρα λοιπόν είμαστε στην ανάποδη. Πάνω η κλωστή, πάνω και η βελόνα, απλώς τον πρώτο παίρνουμε άπλεκτο. Εντάξει, πάμε τώρα να πλέξουμε. Πάνω η κλωστή, πάνω και η βελόνα και πλέκουμε ανάποδες. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, τελειώσαμε και την ανάποδη. Πάμε τώρα να ξανακάνουμε καλή. Τον πρώτο πόντο πάλι δεν το μπλέκουμε, τον κρατάμε στη βελονίτσα μας, μόνο το κρατάμε, τίποτα άλλο δεν κάνουμε, και αρχίζουμε κάτω την κλωστή, κάτω και τη βελονίτσα. Και πάμε να πλέξουμε καλή. Αυτή την πλέξη μπορούμε να την κάνουμε σε σκουφάκι, με τη διαφορά ότι πρέπει να το ξεκινήσουμε το σκουφάκι μας με λάστιχο, και επειδή το σκουφάκι μετά θα το ράψουμε δεν έχουμε πρόβλημα. Έτσι, αλλά θα πρέπει να το ξεκινήσουμε με λάστιχο και μετά να κάνουμε αυτή την πλέξη, γιατί μπροστά θα μας γυρίζει αν δεν το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την ανάποδη. Πάνω η κλωστή μας, πάνω και η βελόνα μας, παίρνουμε τον πρώτο πόντο άπλεκτο και αρχίζουμε να πλέκουμε πάλι. Πάνω η κλωστή, πάνω και η βελόνα και πλέκουμε ανάποδες. Μία βελόνα καλή, μία βελόνα ανάποδη. Είπαμε πως ξεχωρίζουμε την ανάποδη. Η ανάποδη έχει τα κομπάκια, ενώ η καλή είναι το β. Για να ξέρουμε σε ποια σειρά είμαστε. Όταν βλέπουμε μπροστά μας κομπάκια γενικώς, θα ξέρουμε ότι είναι ανάποδη σειρά, δηλαδή ανάποδη πόντη. Όταν βλέπουμε το β, είναι η καλή η πόντη. Πάμε να κάνουμε την καλή. Λοιπόν,
Κοιτάξτε, η καλή έχει αυτό το αποτέλεσμα. Είναι τα β. Αυτά. Η ανάποδη είναι τα κομπάκια. Λοιπόν, άρα αφού είμαστε στο β, πλέκουμε καλή. Πάμε να κάνουμε και μια σειρούλα πάλι καλή και να δούμε τη διαφορά του σχεδίου μας. Η πρώτη κάτω η κλωστή, κάτω η βελόνα, ο πρώτος άπλεκτος και πλέκουμε από το δεύτερο. Ξαναλέω, αυτό το κάνουμε μόνο στην αρχή της σειράς, όχι στο τέλος. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε το αποτέλεσμα, να συγκρίνουμε. Κοιτάξτε αυτή πως βγαίνει η πλέξη. Βγαίνει ίσια, εντελώς. Έτσι. Ενώ αυτή που είναι όλο καλές ή όλο ανάποδες, οι βελόνες μας, βγαίνει κατσαρή, αφράτη. Αυτή λοιπόν η πλέξη λέγεται μους ή κάτω μους. Έτσι ονομάζεται. Και η πάνω η ίσια λέγεται ζέρσεϊ. Οπότε εάν κάπου διαβάσετε μους εννοούν όλες οι βελόνες καλές ή όλες οι βελόνες ανάποδες, και όταν λένε ζέρσεϊ εννοούν μία βελόνα καλή και μία βελόνα ανάποδη. Εντάξει, το καταλάβαμε όλοι? Ωραία, αυτό θέλω. Λοιπόν, κάντε μου λίγη πρακτική, μην μου τα αφήσετε έτσι. Δηλαδή μόλις δείτε το βίντεο και το κλείσετε, μετά κάντε επιτόπου δειγματάκια, έτσι. Και πλέξτε μου αρκετά ώστε να φύγει το χεράκι, δηλαδή να μάθει το χεράκι να πηγαίνει, έτσι. Λοιπόν, αυτά για το πέμπτο μας μαθηματάκι. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί σύντομα στο έκτο μάθημα θα σας δείξω πώς κάνουμε τις τρυπούλες. Το πλεκτό μας να έχει τρυπούλες, έτσι. Θα σας δείξω τον πρώτο τρόπο στο έκτο μάθημα και στο έβδομο θα σας δείξω και το δεύτερο τρόπο. Πώς το πλεκτό μας μπορεί να έχει τρυπούλες. Και είναι πάρα πολύ εύκολο και για σας που είσαστε αρχάριοι. Από τη στιγμή που μου έχετε κάνει σωστή πρακτική στην πλέξη καλή και στην πλέξη ανάποδη, από εκεί και πέρα μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Μπορούμε να προχωρήσουμε. Αφού μάθουμε τις πλέξεις αυτές που θέλω να σας δείξω, λίγο πιο φαντεζή, μήπως θέλετε τώρα να κάνετε κανένα κασκολάκι, μετά θα αρχίσουμε τις τεχνικές, δηλαδή πώς προσθέτουμε πόντους, πώς αφαιρούμε πόντους, πώς κλείνουμε το πλεκτό, το βασικό, έτσι. Λοιπόν, ας μάθουμε πρώτα δύο πλεξούλες πολύ όμορφες που μπορείτε να τις φτιάξετε τώρα και μετά θα συνεχίσουμε τα μαθήματά μας κανονικά. Έτσι λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι, κάντε εγγραφή στο κανάλι φυσικά, γιατί πρέπει να είσαστε εγγεγραμμένοι για να σας έρχονται ενημερώσεις, πατήστε το κουδουνάκι για τα επόμενά μας μαθήματα. Και αν θέλετε φυσικά, βρέστε μας και στο Facebook, Instagram, TikTok και αυτά και κάντε και την εγγραφή σας εκεί εάν θέλετε. Τα υλικά, εάν αποφασίσετε ότι θέλετε να κάνετε πραγματάκια, μπορείτε να τα προμηθευτείτε από το pleximoraψimokediма.gr που είναι το site μας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας μαθηματάκι, φιλάκια.